28 Οκτωβρίου 1940. Ημερολόγιο πολέμου. Ο ανθιπολοχαγός Νικόλαος Κωστόπουλος της Δημηρίας Καπανέων του 36ου Συντάγματος Πεζικού καταγράφει στο ημερολόγιο του όλη την πορεία της εξάμηνης εκστρατείας στην Αλβανία μέχρι τη συνθηκολόγηση και την επιστροφή του στο χωριό του. Είμαι ο Αριστόκριτος και βλέπεις το κανάλι Παίζει Δια των Τεχνών που σου δίνει ιδέες για να εμπνεύσεις τη δημιουργικότητά σου. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο κάνε μας like, αν θέλεις μπορείς να κάνεις εγγραφή πατώντας το κόκκινο κουμπάκι, γράψε μας κάτω στα σχόλια και αν νομίζεις ότι κάποιον τον ενδιαφέρει μπορείς να το κοινοποιήσεις. Ένα προσωπικό πολεμικό ημερολόγιο πέρα από μια ιστορική πηγή είναι και ένας τόπος μνήμης. Καταγράφει τα νοπά βιώματα εν θερμό με λέξεις αυθόρμητες και με τη συγκίνηση της στιγμής. 28 Οκτωβρίου 1940. Ημέρα Δευτέρα. Εφημερίδες, εφημερίδες. Όπως κάθε πρωί ο καλός μου εφημεριδοπόλης, το καλό μου και τακτικό μου ξυπνητήρι χτυπά το παράθυρό μου. Γιατί βιαστικός τον ερωτώ? Ετοιμάσου μου απαντά και μου δίνει την εφημερίδα και βλέπω πραγματικώς ότι κατά τις 3 μετά μεσονύχια η Ιταλία εκήρυξε τον πόλεμο στην Ελλάδα. Δεν περίμενα άλλο. Αμέσως δίνομαι και εν τω μεταξύ απέσιες ειρήνες ηχούν δαιμονιωδώς αγγέλουσε την άφιξη εχθρικών αεροπλάνων. Η πρώτη μου δουλειά ήταν να διεκπεραιώσω μερικές υποθέσεις. Τρέχω στο σχολείο Βενιέρη στο οποίο παρέδιδαν μαθήματα και αποχαιρέτησα τους μαθητάς μου. Οποία συγκίνηση, οποία χαρά. Μόλις ξεκινάει το τρένο προστρέξαμε στο άκουσμα της φωνής της πατρίδας εμπρός για την ελευθερία. Πραγματικόν παραλήρημα ενθουσιασμού. Έτσι λοιπόν πανηγυρικά ξεκινάει την αφήγησή του ο έφεδρος αξιωματικός Νικόλαος Κωστόπουλος, διοικητής. 7 Νοεμβρίου του 1940, 10 μέρες σχεδόν μετά. Δεν έχομεν καλά χωνέψει ότι ξεκινήσαμε για πόλεμο. Μεταβαίνομεν να αλληλοφαγωθούμε, οποία κατάπτωση και πόρωση της συνειδήσεως του ανθρώπου. Να μην δύναται ειρηνικός και δια της λογικής να λύνει τας διαφοράς του, αλλά να καταφεύγει εις τα όπλα. Ο Νίκος Κωστόπουλος μοιάζει τώρα εξαντλημένος, έντρομος από όσα έχει δει και έχει ζήσει. Το τουφέκι του σιγά σιγά γίνεται βαρύ και σκοτεινό. 24 Νοεμβρίου 1940, ημέρα Κυριακή. Πλησίον ευρίσκεται εξοκλήσεων. Ο ιερεύς του Συντάγματος λαμβάνει την ευκαιρία να λειτουργήσει. Όλοι σπέβδουν στην εκκλησία, αξιωματικοί και στρατιώτοι. Όλοι αισθάνονται την ανάγκη να προσευχηθούν περισσότερο από άλλοτε. Κατά την ώρα της μυσταγωγίας ακούονται πολλά αεροπλάνα. Ουδής όμως κινείται της θέσεώς του. Όλοι έχομεν πεποίθηση στον Θεόν. Βορβαρδίζουν. Τσίεται όλος ο ναός. Πίπτουν μερικά χώματα. Προτιμώμε να αποθάνομαι όλοι εντός του ναού παρά να διακοπεί η μυσταγωγία αυτή. Το διάχυτο αυτό θρησκευτικό συναίσθημα που απορρέει στον Νικόλαο Κωστόπουλο απορρέει τόσο από την πίστη στη σωτήρια θεϊκή παρέμβαση όσο και από την ανάγκη εξαγνισμού του ανθρώπου και των πράξεων του μέσα από την υπέρτατη καλοσύνη του Θεού. 20 Απριλίου, ημέρα Κυριακή. Ο Πάσχα, το Μέγα Πάσχα, Κυρίου Πάσχα. Η σημερινή μέρα είναι φοβερά και απέσια. Μας βομβαρδίζουν χωρίς διακοπή. Ο ουρανός δεν φαίνεται από τα αεροπλάνα. Ο εκοφαντικός κρότος των αεροπλάνων και των εκρήξεων μας έχουν ζαλίσει. Μόνο ο αναστηθής Χριστός παραμένει σκέπη και φρουρός. Τέλος,
μας βρήκε το βράδυ σόους. Συγκεντρωνόμεθα πέριξ του ιερέως και ψάλλομεν το Χριστός Ανέστη. Ξαφνικά ακούσαμε φωνές. Συνθηκολόγησης, συνθηκολόγησης, συνθηκολόγησης. Ρίγος διέρχεται το κορμί μας. Αύριο οψόμεθα. Θα δούμε. 5 Μαΐου, στην τελευταία σελίδα του ημερολογίου, καταγράφεται με συγκίνηση η επιστροφή, η οποία δυστυχώς δεν στάθηκε κοινή μοίρα για όσους πολέμησαν στο μέτωπο αυτό. Πιο πέρα συναντήσαμε μία γυναικούλα που θα τη θυμάμαι αυτή τη συγκίνηση. Μήπως είδατε και το δικό μου γιο, δεν φάνηκε πουθενά ακόμα. Πόσο την λυπήθηκα την καημένη αυτή μητέρα, η οποία τρελή από τη λύπη της έπιανε τα σταυροδρόμια και κλαίουσα. Ρωτούσε, μήπως είδατε πουθενά και τον δικό μου γιο? Την επιχείρηση αυτή ανέφερε η Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού στο βιβλίο «Ελληνικό Πόλεμος 40-41» και ο Άγγελος Τερζάκης σε μια επιστολή του στον Νικόλαο Κωστόπουλο γράφει: «Αγαπητέ κύριε Κωστόπουλε, δεν ξέρω πως σας τίμησε η πατρίδα μας για το κατόρθωμά σας, αλλά εγώ κάνω εκείνο που χρωστάει κάθε συνειδητός πολίτης της χώρας μου. Σας προσκυνώ με ευλάβεια». Ακόμα και σήμερα στον κόσμο γίνονται πόλεμοι. Άραγε οι άνθρωποι θα μπορούσαν να λύνουν τις διαφορές τους χωρίς όπλα? Με ποιους τρόπους? Τη σκέψη σου θα μπορούσες να τις ζωγραφίσεις ή να τις γράψεις ή ό,τι άλλο θέλεις και να τις μοιραστείς με τους συμμαθητές σου ή με τους δασκάλους στην τάξη σου. Εμείς θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά και μέχρι τότε να είσαι καλά.